και ενός φαινομένου Ελνίνιο, ο ίδιος ο Περιφερειάρχης, ίσως και για λόγους επικοινωνίας, πήγε από πάνω και πέταξε πακέτα και φάρμακα με ελικόπτερο στα χωριοδάκια αυτά των 200 κατοίκων που βλέπετε. Εδώ λοιπόν η Βάγε Γκράντε, η περιοχή αυτή που πέφτουν τα πρανή συνέχεια, βλέπετε είμαστε κάτω από τα σύννεφα πλέον, στα 2.000 μέτρα. Δύσκολο πραγματικά το οδήγημα, τα χωριά βέβαια έχουν μια μοναδική αισθητική αξία. Και πάμε να δούμε λοιπόν, περνώντας από τα χωριά, βγαίνουμε στις πιο θερμές περιοχές, στις περιοχές των Γιούγκας. Γιούγκας είναι οι περιοχές που έχουμε τροπικό δάσος, έχουμε ένα υψόμετρο 600 με 700 μέτρα παραποτάμους του Ρίο Παρανά, του μεγάλου αυτού ποταμού, οι οποίοι ανήκουν, δεν ξέρω, προσπαθήστε να καταλάβετε το νούμερο, υπάρχει μια εταιρεία που ονομάζεται Λεδέσμα. Η εταιρεία αυτή κατέχει 150.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Συγγνώμη, 15.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, δηλαδή 15 εκατομμύρια στρέμματα. Φανταστείτε μια έκταση όσο το 80% της Πελοποννήσου. Αυτά που βλέπετε τα χρώματα, αριστερά βλέπετε μια πόλη, την πόλη του Φράιλε Πιντάδο, 18.000 κατοίκων με μια απόσταση, για να έχετε έννοια των διαστάσεων, περίπου 3,5 χιλιόμετρα από τη μία άκρη στην άλλη, και βλέπετε και κάποιες σκούρες λωρίδες. Οι σκούρες εκτάσεις είναι το παρθένο τροπικό δάσος. Οι κύκλοι είναι οι περιοχές οι οποίες κάηκαν, αποψηλώθηκαν και καταλαμβάνονται σιγά σιγά από ζαχαροκάλαμα. Είναι φοβερό, αλλά βλέπετε το ποτάμι στη μέση και βλέπετε και πάνω. Αυτή η κατάσταση εξελίσσεται εδώ και πολλές δεκαετίες, πριν από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, και έχει κάνει αυτή την οικογένεια να είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος παραγωγός ζάχαρης στον κόσμο. Όταν μιλάμε λοιπόν για τσιφλίκια όπως είχε η Θεσσαλία μετά την προσάρτηση στην Ελλάδα, καμία σχέση με αυτό που βλέπετε εδώ, η οικογένεια Λεδέσμα. Η οικογένεια Λεδέσμα εντωμεταξύ έχει φτιάξει μια πολύ κλειστή γειτονιά. Βλέπετε πάνω την πόλη του Λιμπερταδόρ, μια πόλη 60.000 κατοίκων, και δίπλα κάτω δεξιά βλέπετε το μπάριο, τη γειτονιά που έχει δημιουργήσει για να μένουν οι υπάλληλοι της. Για να δούμε όμως μια πραγματικά ακραία οικιστική ανάπτυξη, πάμε στην άλλη μεριά της επαρχίας, εκεί όπου δεν υπάρχουν τσιφλίκια, όπου υπάρχουν απλοί αγρότες. Εδώ βλέπετε λοιπόν μικρές ιδιοκτησίες, φαίνονται νομίζω όπως έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε συχνά και στην Ελλάδα. Αυτό που είναι το περίεργο είναι στη μέση, θα δείτε μια γραμμή. Τι είναι αυτή η γραμμή? Είναι πραγματικά μια ακραία μορφή οικιστικής ανάπτυξης. Έδωσε το κράτος μια λωρίδα γης, μήκους 2-2,5 χιλιόμετρα και 100 μέτρα πλάτος, ώστε να κατασταθούν εκεί αυτοί οι άνθρωποι. Και σε αυτό το κομμάτι γης που βλέπετε είναι 1.300-1.400 κάτοικοι με τα σχολεία τους, τα μαγαζιά τους, ζουν εκεί μέσα. Δηλαδή δεν ξέρω αν έχει ξαναδεί κανείς, εγώ πρώτη φορά είδα τέτοιου είδους οικιστική ανάπτυξη. Αυτή είναι η οικιστική ανάπτυξη των απλών αγροτών που δεν έχουν τσιφλίκια. Να πούμε λοιπόν τώρα για το Λεδέσμα. Για το Λεδέσμα, αυτό το μεγάλο τσιφλίκι που λέμε των 15.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων. Το 1976, όπως έχετε ακούσει, έγινε η δικτατορία από τον στρατηγό Βιδέλα, κράτησε 6 χρόνια μέχρι το 1982, και έγινε το εξής φοβερό, έγινε το περίφημο ελαπαγόν του Λεδέσμα. Τον Ιούλιο του 1976, περίπου 2 μήνες μετά τη δικτατορία, σε συγκεκριμένες περιοχές των πόλεων Καλιλέγο, Λιμπερταδόρ και Φράιλε Πιντάδο έσβηναν τα φώτα και έμπαιναν στα σπίτια στρατός και απήγαγαν ανθρώπους. Τελικά απήχθησαν 400 αντιφρονούντες. Γενικά έσβηναν τα φώτα παντού εκτός από το Λεδέσμα, δηλαδή από την περιοχή. Την περιοχή της αγροτικής και βιομηχανικής παραγωγής. Αυτό το περίφημο Proceso de Reorganización Nacional ονομάζεται διαδικασία εθνικής ανασυγκρότησης. Η ίδια Αργεντίνη την ονομάζαν τότε σκέτο διαδικασία. Από αυτούς 55 άνθρωποι από τους 400 εξαφανίστηκαν. Μέσα σε αυτούς είναι ένας μεγάλος ακτιβιστής και αγωνιστής, ο γιατρός Λουίς Αρέζες, που ήταν ο δήμαρχος της μεγάλης πόλης του Λιμπερταδόρ, ο οποίος είχε αγωνιστεί για τα δικαιώματα, κυρίως για τα θέματα προστασίας υγείας των εργαζομένων. Αυτός ο άνθρωπος έκανε μεγάλο αγώνα, αλλά φυσικά ήταν από τους πρώτους που εξαφανίστηκαν οριστικά. Είναι πολύ γνωστή στην Αργεντινή, σε όλη την Αργεντινή, αγώνες που έκανε η σύζυγός του, η Όλγα Αρέζες, για 29 ολόκληρα χρόνια. Το 2005 όμως πέθανε και κατάφερε βέβαια και αυτοί και κάποιοι άλλοι άνθρωποι που αγωνίστηκαν να συνδέσουν την εταιρεία Λεδέσμα με τη νύχτα των εξαφανίσεων, το απαγόν. Απλά το τραγικό στην όλη ιστορία είναι ότι αυτή η γυναίκα πέθανε από την αρρώστια που έχουν όσοι αναπνέουν τη σκόνη από το ζαχαροκάλαμο. Όσοι αναπνέουν το παγασαστάσο, έτσι ονομάζεται, όσοι αναπνέουν ζώνη τη σκόνη από το ζαχαροκάλαμο.
η προστασία από την οποία ήταν η βασική προσπάθεια του Άντρετς όσα χρόνια ήταν δήμαρχος στην πόλη Βερταδόρ και πέθανε από αυτό. Πάμε λοιπόν, βλέπουμε τώρα την πόλη της Σάλτα, το κατεβαίνουμε από το Χουχούι, βλέπουμε μια πόλη με έτσι κορυφαία αρχιτεκτονική απικιακή. Εδώ όμως το εντυπωσιακό δεν είναι η απικιακή αρχιτεκτονική, είναι το περίφημο Μουσείο του Ψηλού Βουνού. Το Ψηλό Βουνό είναι ένα βουνό 6.250 μέτρα επάνω από την πόλη της Σάλτα, όπου γινόταν η τελετουργία Καπακότσα. Τι βρέθηκε λοιπόν εκεί? Βρέθηκαν σε άριστη κατάσταση οι σωροί 3 παιδιών, τα οποία θυσιάστηκαν σε ανθρωποθυσίες, γιατί αυτό προέβλεπε η θρησκεία των Ίνκα. Ήτανε μέρος της Ινκαϊκής τελετουργίας. Τα παιδιά αυτά είτε τα υπνότιζαν με κοκαίνη και στη συνέχεια τα μαχαίρωναν, δεν έβγαζαν τις καρδιές όμως, όπως ξέρουμε στο Μεξικό και στο Γουατεμάλα, όπου γίνονται οι ανθρωποθυσίες με εντελώς διαφορετικό τελετουργικό, είτε αφήνονταν να πεθάνουν εκεί από υποθερμία. Και τα παιδιά αυτά είχαν ανατραφεί και είχαν επιλεχθεί χρόνια πριν για να ακολουθήσουν αυτή τη διαδικασία. Αυτό που βλέπετε τώρα λοιπόν οι σωροί τους, οι μούμιες, διατηρούνται, καταλαβαίνετε ότι στα 6.200 μέτρα δεν υπήρχε περίπτωση να πάθουν κάτι σωροί, οι θερμοκρασίες ήταν πάντα κάτω από το 0. Έτσι λοιπόν βρέθηκαν από κάποιους ορειβάτες και σήμερα βρίσκονται στο Μουσείο του Ψηλού Βουνού, όπου τα βλέπει κανείς για να προσεγγίζει τη βαρβαρότητα των τελετουργικών εκείνης της εποχής. Κατεβαίνοντας πάμε στη Σάντι, στο πόδι των Άντων, στην πόλη Μεντόσα, την πρωτεύουσα της αργεντίνικης γαστρονομίας, στην οποία παράγεται το περίφημο κρασί Μαλμπέκ. Είναι μια πόλη πρότυπο όσον αφορά, βλέπετε, τις φυτεύσεις. Έτσι, όλη η πόλη, ακόμα και οι σήματοι δρόμοι, έχουν αυτό το φυτοτεχνικό χαρακτήρα που βλέπετε σε αυτή την περίπτωση. Αυτό που με εντυπωσίασε ως υδραυλικό μηχανικό είναι το αριστερά, ότι όλοι οι δρόμοι της πόλης έχουν αυτά τα κανάλια. Δηλαδή είναι η πρώτη φορά που συναντάω πόλη η οποία δεν έχει υπόγειους αγωγούς και γίνεται η αποστράγγιση των ομβρίων από κανάλια. Αυτό γίνεται μόνο σε κάποια χωριά, ανάσαν αυτά που πνίγηκαν στη Θεσσαλία ή στην Κεντρική Μακεδονία, εκεί έχουμε κανάλια. Σε πόλη 1,5 εκατομμυρίου κατοίκων και με τέτοια υψηλή αισθητική, πραγματικά ήταν μια έκπληξη να συναντήσει αυτόν τον τρόπο αποστράγγισης. Να και τα περίφημα μπέλια στην περιοχή του Μεντόσα και του Καφαγιάτε, τα οποία είναι πολύ διαφορετικά από τα δικά μας, φτάνουν και 1 και 1,5 μέτρο ύψος. Και είναι αμπέλια τα οποία αναπτύσσονται σε μεγάλα υψόμετρα, 800-1000 μέτρα. Ανεβαίνοντας τώρα στην περιοχή Σπρόποδος του όρους Ακονγκάγκουα, εδώ μπορείτε να ρωτήσετε και τη Χάρης αργότερα, συναντήσαμε ένα -8 με ήλιο, αλλά τα 9 από φόρα δεν ξέρω πόσο φύσαγε, σε κάνουν κυριολεκτικά να μπορεί να σταθείς. Με τα 1000 ζώρια καταφέραμε και φτάσαμε στη γέφυρα του Ίνκα, που είναι αυτή η μορφολογία που βλέπετε στα αριστερά ενός παγωμένου ρέματος, ενώ στα δεξιά μας είναι το περίφημο όρος Ακονγκάγκουα, στο βάθος είναι οι αντίστοιχες χιλιανές κορυφές, όπου πραγματικά εντυπωσιάζεσαι. Πάμε λοιπόν, φεύγουμε από τα βουνά και κατεβαίνουμε στον ποταμό Παρανά. Μιλάμε για ένα ποταμό ο οποίος έχει μια λεκάνη απορροής 2.580.000 χιλιόμετρα. Είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος σε λεκάνη απορροής της Νότιας Αμερικής. Στην Αμερική γενικά τον ξεπερνάνε ο Αμαζόνιος φυσικά, αλλά και ο Μισισίπι Μισούρι. Το μήκος του είναι 4.800 χιλιόμετρα από τα ψηλά της Βραζιλίας, ενώ μιλάμε για παροχή που κυμαίνεται από 20 έως περίπου 60.000 κυβικά το δευτερόλεπτο. Και παρόλο αυτή η παροχή που βλέπετε είναι τέτοια, παρότι υπάρχει μια φοβερή ανάσχεση σε ένα φράγμα του Ιταϊπού, το οποίο δίνει ενέργεια σε 4 εκατομμύρια κατοίκους Παραγουάης, 2 εκατομμύρια κατοίκους Βραζιλίας. Καταλαβαίνετε γιατί γίγαντες μιλάμε, έτσι, είναι νούμερα που δεν μπορούμε να τα δούμε εδώ στην Ευρώπη. Ο ποταμός βέβαια Παρανά είναι η καρδιά της μετακίνησης των αγαθών στην Αργεντινή. Είναι μια τεράστια υδάτινη οδός, 1500 χιλιόμετρα, που ξεκινάει από το λίγο κάτω από τους καταρράκτες του Ιγκουασού και μπορεί να δέχεται πλοία μεγάλου οκτοπίσματος, μεταφέροντας για παράδειγμα ξυλία, ας πούμε, τεράστια φορτία. Και να πούμε εδώ τώρα, έχοντας δει το παράδειγμα από τον ποταμό Παρανά και από την μεταφορά προϊόντων, ποια είναι τα κύρια εξαγωγικά προϊόντα της Αργεντινής. Νούμερο 1 προϊόν είναι η σόγια, παρότι όλοι νομίζουν το μοσχάρι, είναι η σόγια, όπου η Αργεντινή στέλνει σόγια για να καλύψει τις ανάγκες 400-500 εκατομμυρίων ανθρώπων στην Ασία. Είναι τα δημητριακά, είναι φυσικά το κρέας και το πρόβατο και κυρίως το μοσχάρι, ελαιόλαδο, όχι ποιότητα σαν το δικό μας, αλλά τεράστιες ποσότητες παραγόμενες. Έχει πολύ πετρέλαιο η Αργεντινή και το επεξεργάζεται, έχει μεταλλεύματα και βέβαια υπάρχουν και αυτά τα περίφημα δέντρα που όσο πηγαίνουμε προς τα ψηλά του Ρίο Παρανά τα συναντάμε. Η υλοτομία είναι πάρα πολύ έντονη και δεν ξέρω αν τελικά μπορεί η φύση ή και η φύτευση που γίνεται ελεγχόμενα από τους υλοτόμους
να αντικαταστήσει και να αντιπαρατεθεί με αυτή την τεράστια αποψήλωση που συναντάμε. Εδώ λοιπόν, αφού δούμε τα στοιχεία της οικονομίας της Αργεντινής, καταλαβαίνουμε ότι είναι μια πάρα πολύ πλούσια χώρα από πλευράς σπόρων. Να πούμε το δεύτερο ανέκδοτο, το οποίο λέει όταν ο Θεός δημιούργησε την Αργεντινή, οι υπόλοιποι λαοί φώναζαν ότι η Αργεντινή έχει όλα αυτά τα υλικά, έχει και ένα καταπληκτικό κλίμα, έχει και μια φοβερή φύση. Οπότε πήγαν οι γειτονικοί λαοί αλλά και από άλλα μέρη και του λένε: κάτσε ρε εσύ Θεέ, γιατί η Αργεντινή, έχεις δώσει τα πάντα στην Αργεντινή και εμάς μας έχεις από παιδιά μας παρατημένους? Και βέβαια ο Θεός, λέει, απάντησε με τεράστια σοφία: τα έχω όλα υπόψη μου, έδωσα τα πάντα στην Αργεντινή, αλλά της έδωσε και κάτι ακόμα, τους Αργεντίνους. Οπότε εξισορροπείται η κατάσταση. Αυτό τώρα είναι ένα ανέκδοτο που λένε οι Αργεντίνοι. Εγώ πραγματικά δεν το συμμερίζομαι και τόσο. Ξέρω ότι υπάρχει εκεί μια φοβερή φαυλοκρατία. Η Αργεντίνη όμως είναι ένας λαός ο οποίος πραγματικά όταν τους γνωρίζεις θέλεις να έχεις όλο και περισσότερη συναναστροφή μαζί τους. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είναι αυτός ο φαύλος κύκλος οικονομίας που ξεκίνησε από τη δεκαετία του 90 με τις διάφορες συνδέσεις και αποσυνδέσεις του νομίσματός τους, του αργεντίνικου πέσο με το δολάριο. Έχεις δολάριο, είναι ισχυρή υποτίθεται το νόμισμά σου, δεν υποτιμάται, αλλά δεν μπορείς να κάνεις εξαγωγές. Άρα σου λένε οι επενδυτές, μειώνεται η ανταγωνιστικότητά σου. Δεν έχεις δολάριο, έχεις έναν τρομερό πληθωρισμό. Τα χρόνια που είμαι εγώ, όταν πήγα για τη δουλειά πρώτη φορά είχε το 1 ευρώ, είχε 40 πέσος, τώρα μετά από 5-6 χρόνια έχει 400. Είναι περίπου ο πληθωρισμός της τάξης του 10% το μήνα, δηλαδή φτάνει και 120% το χρόνο, γιατί ο πληθωρισμός ακολουθεί πάντα τις υποτιμήσεις του νομίσματος με μια καθυστέρηση περίπου 1-2 μηνών. Αποτέλεσμα, οι άνθρωποι έχουν πάθει μια ψύχωση και κάθε φορά που γίνεται κάποια δήλωση από έναν Υπουργό Οικονομικών, κάποιον παράγοντα, πλησιάζουν εκλογές και βγαίνει κάποιο περίεργο γκάλοπ, βλέπεις τεράστιες ουρές εκατοντάδων ανθρώπων έξω από τα ATM, αλλά όχι τόσο στις τράπεζες, στα περίφημα κουέβας, που είναι τα ανταλλακτήρια νομίσματος, όπου γίνονται παράτυπες αλλά νομιμοποιημένες για το κράτος, δεν έχει υπάρξει ποτέ δίωξη, ανταλλαγές δολαρίων και πέσους. Υπάρχει λοιπόν το περίφημο dollar blue, που είναι το νομιμοποιημένο δολάριο της μαύρης αγοράς, δηλαδή όταν σήμερα το 1 δολάριο έχει 400 πέσος, με dollar blue παίρνεις 800. Υπάρχουν δολάρια όμως και για κάθε προϊόν. Δόλαρ σόγια. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ο παραγωγέας στη σόγια πουλάει στην Ινδία. Φέρνει λοιπόν μια μεγάλη ποσότητα δολαρίων και όταν φτάνει δεν θέλει να τα δώσει τα δολάρια αυτά, αν θέλει να τα βάλει στην Αργεντινή και να πάρει τα 400 πέσος που είναι επίσημη ισοτιμία. Οπότε το κράτος επινόησε να πάρει 600 πέσος για να το συμφέρει αυτή η συναλλαγή. Υπάρχει το δολάριο για τους τουρίστες, ώστε και οι τουρίστες να μπορούν να βρίσκουν. Υπάρχει το δολάριο για το κρέας, για τα δημητριακά. Δηλαδή είναι μια πραγματική τρέλα αυτό που συμβαίνει στην Αργεντινή. Ποιοι είναι τώρα οι λόγοι? Εγώ τους λόγους πραγματικά τους έζησα από το 2018 στο 2020. Όταν λέμε πελετειακό κράτος, ξεχάστε τη διαφθορά που ξέρατε εδώ. Δηλαδή φανταστείτε ότι αν ο Τσοχατζόπουλος πήγαινε εκεί, θα τον έκαναν Υπουργό Δικαιοσύνης για το ήθος και την ετοιμότητά του. Το πελατειακό κράτος δεν περιορίζεται μόνο στη διαφθορά, στη διαπλοκή και στη σχέση με τον ιδιωτικό τομέα. Το πελατειακό κράτος είναι αυτό το οποίο έχει κυριολεκτικά οδηγήσει στο να γίνεται άλλος του κρατικού μηχανισμού στην οποιαδήποτε αλλαγή εξουσίας, από το μικρότερο δήμο ως το έθνος, ως το κεντρικό κράτος. Τι συμβαίνει λοιπόν σε έναν δήμο ή σε μια περιφέρεια? Με το που αλλάζει ο περιφερειάρχης ή ο δήμαρχος, αλλάζει το 99% των υπαλλήλων, απολύονται. Δεν μιλάμε τώρα για διευθυντές και άτομα που συμμετέχουν στο σχεδιασμό και έχει μια λογική η αντικατάστασή τους. Μιλάμε για τους οδηγούς, τους εργάτες που ανοίγουν χαντάκια. Δηλαδή είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει και η ανάγκη των ανθρώπων να έχουν στην εξουσία τη δική τους κυβέρνηση. Να καταλάβετε, έχω υπόψη μου περιφέρεια στην οποία ο περιφερειάρχης ζήτησε ένα μήνα πριν τις εκλογές να δώσουν οι υπάλληλοι της περιφέρειας το μισό τους μισθό. Και δεν μιλάμε για τίποτα προνομιούχους. Και το έκαναν τελικά σχεδόν όλοι, και όσοι βέβαια το έκαναν όταν ο περιφερειάρχης κέρδισε τις εκλογές, άλλαξαν, έφυγαν από την περιφέρεια από μόνοι τους, έτσι δεν περίμεναν να τους διώξει. Εδώ λοιπόν, συνεχίζοντας φεύγοντας, ανεβαίνοντας στον ποταμό Παρανά, φτάνουμε στην περίφημη επαρχία των Μισιώνες, όπου θα δείτε τους γνωστούς καταρράκτες του Ιγκουασού, θα δείτε το Ποσάδας, είναι και οι γέφυρες που συνδέουν την Αργεντινή με την Παραγουάη. Θα σας παρουσιάσει η Χάρης για το Ιγκουασού. Εγώ να πω μόνο ότι όταν μιλάμε για αυτή την περιοχή, να θυμάστε όλη την ταινία The Mission, η αποστολή,
είναι η ταινία The Mission. Ήταν μια αεραποστολή Ιησουητών. Προσπάθησε να δημιουργήσει έναν πολιτισμό και να προσιλητήσει τους Ινδιάνους Γουαρανί, οι οποίοι μέχρι τότε ήταν ανεμιστές. Το κατάφερε όμως και κατάφερε μάλιστα να δημιουργήσει και να ανθίσει και μια πολύ έτσι δημιουργική κοινότητα και πολύ δημοκρατική κοινότητα. Όμως όπως θα δείτε στην ταινία με τον Ρόμπερτ Ντε Νίρο και που ήταν ο κακός, δηλαδή ο δουλέμπορος, ο οποίος όμως στη συνέχεια άλλαξε επειδή σκότωσε τον αδερφό του και από δουλέμπορος πήγε και έγινε καλόγερος, θα δείτε λοιπόν ότι ο Τζέρεμι Άιρονς είναι ο αρχηγός, ο επικεφαλής της αποστολής των Ιησουητών. Όταν λοιπόν αυτή η ομάδα λειτουργήσε θαυμάσια, πέρασε ο έλεγχος της περιοχής από την Ισπανία στην Πορτογαλία και επειδή οι Πορτογάλοι θεωρούσαν νόμο το δουλεμπόριο, έκανε επίθεση και το πρώτο που έκανε ήταν να καταστρέψουν την Ιεραποστολή. Και γιατί σας το λέω, γιατί αυτή η ταινία, πέρα από την όποια ιστορική αξία έχει που είναι 100% αληθής, έχει την αξία, συγκρίνει την ενεργητική αντίσταση στην οποία προχώρησε ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο σαν παλιός δουλέμπορος, πήρε τα όπλα για να πολεμήσει τους Πορτογάλους απεικιοκράτες, με την παθητική αντίσταση που έκανε με συνοδεία των ανθρώπων των εκχριστιανισμένων Γουαρανί ο Τζέρεμι Άιρονς και τελικά σύμφωνα με την ταινία είχε καλύτερα αποτελέσματα η παθητική αντίσταση κρίνοντας από τις αντιδράσεις των Πορτογάλων στρατιωτών. Πάμε λοιπόν στο Μπουένος Άιρες, κατεβαίνουμε. Εδώ βλέπετε κάθε φορά που πηγαίνω στο Μπουένος Άιρες το πρώτο που θέλω να κάνω να πάω στην Αβενίδα 9 de Julio, είναι η ημερομηνία ανεξαρτησίας της Αργεντινής, να δω αν υπάρχει, να δω ότι συνεχίζει να υπάρχει και δεν έχει αλλάξει. Γιατί άλλαξε, αυτό που βλέπετε είναι η λεωφόρος αυτή με ένα πλάτος από πεζοδρόμιο σε πεζοδρόμιο, από τυχείο 160 μέτρα. Είχε στη μέση ένα δρόμο διπλό με 18 λωρίδες, συνέχεια τεράστιες νησίδες 30 μέτρων και μετά αριστερά-δεξιά άλλες 4 λωρίδες συν μεγάλα πεζοδρόμια. Τα πρόσφατα χρόνια, όπως βλέπετε, έχει αλλάξει. Έγινε τεράστιος πόλεμος μεταξύ των χωροτακτών της περιοχής για το αν πρέπει να γίνει και στη μέση χωρίστηκε από το μέτρο μπους, δηλαδή από ένα λεωφορείο το οποίο εξυπηρετεί τις μετακινήσεις στο μετρό. Όμως η λεωφόρος παραμένει και είναι το ίδιο όμορφη. Εγώ κάθε φορά βάζω στοίχημα αν θα πετύχω μια φορά να περάσω όλα τα φανάρια, έχει 4 φανάρια χωρίς να σταματήσω, αλλά γενικά δεν είναι εύκολο, πρέπει να τρέχεις. Βλέπετε εδώ λοιπόν λίγο πριν η πτώση με τον Οβελίσκο που είναι το σήμα κατατεθέν της πόλης του Μπουένος Άιρες. Εδώ λοιπόν να πω ότι το κύριο στοιχείο του Μπουένος Άιρες, αυτό που το διαφοροποιεί από όλες τις ευρωπαϊκές πόλεις αλλά και τις πόλεις των Ηνωμένων Πολιτειών, είναι η άπλα, είναι οι λεωφόροι, τα πάρκα. Αυτό που βλέπετε είναι ένας ασήμαντος δρόμος, παράλληλος με το λιμάνι, όπου όμως συναντάμε συνεχώς τέτοια πάρκα, τέτοιες λεωφόρους. Μιλάμε για λεωφόρους 40 μέτρων με ελάχιστη κυκλοφορία. Εδώ να δείτε για παράδειγμα είναι η Αβενίδα των Ιταλιάνος, η Αβενίδα των Λεωφόρων των Ιταλών, όπου αυτό που βλέπετε αριστερά-δεξιά είναι τα καταστρώματα, αυτό που βλέπετε είναι η νησίδα. Είναι η νησίδα του 40 μέτρα νησίδα. Τι κάνουν λοιπόν οι άνθρωποι όταν έχουν τέτοιο τόσο πράσινο? Προφανώς απολαμβάνουν τις ευκαιρίες που τους δίνει ο ελεύθερος δημόσιος χώρος, ο υπαίθριος δημόσιος χώρος. Και ποιο είναι το πρώτο που κάνουν? Ασάδο. Τι είναι το ασάδο? Το ασάδο είναι το ψήσιμο κρεάτων. Γίνεται αυτοσχέδια στα πάρκα. Γίνεται σε όλες και τις φτωχότερες γειτονιές. Γίνεται στα σπίτια, γίνεται σε αγροκτήματα από πλούσιους και φτωχούς. Αυτό που βλέπετε το ασάδο που έκανα εγώ στο Μπουένος Άιρες, στο Χουχούι, στο σπίτι του οδηγού μας, ο οποίος μπαίνει σε μια σχετικά φτωχική γειτονιά, βλέπετε τα λουκάνικα. Εκεί λοιπόν βάζουν αυτή τη σχάρα που αφήνει ελάχιστο περιθώριο για να φύγει σταγόνες κάτω. Μου είπαν ότι, και πραγματικά δεν έχω πολλές γνώσεις για θέματα υγείας, ότι το κάνουν λέει γιατί είναι πάρα πολύ βλαβερή η στάχτη που ανεβαίνει από κάτω προς τα κρέατα. Αντίθετα όμως, μπορεί να μην ξέρω από τέτοια, σαν υδραυλικός όμως έκατσα και παρατήρησα το ζήτημα της αποχέτευσης. Θα δείτε λοιπόν ότι αυτές τις χάρες που βλέπετε την άκρη από τα λουκάνικα, καταλήγουν, κινούνται, έχουν κλείσει και όλες κάνουν ελεύθερη πτώση προς μια κεντρική σχάρα που παίζει τον ρόλο αποστακιστικής τάφρου και η οποία καταλήγει σε ένα δοχείο, αποτέλεσμα το λιωμένο λίπος να έχει αυτή τη ροή και να μην καταλήγει στα κρέατα. Είναι αυτή η τελετουργία του ασάδου που τη συναντάς στα ακριβότερα παρήγια, όπως λέγονται τα ψητοπολία, τέλος πάντων και τα καλά εστιατόρια, μέχρι και σε σπίτια. Πάμε να δούμε κάποιες γειτονιές του Μπουένος Άιρες.
προς τα κάτω. Στο Buenos Aires υπάρχουν υπέροχες γειτονιές. Εδώ βλέπετε το Ρετήρο και τη Ρεκολέτα. Αν έχω ζηλέψει κάτι σε αυτές τις γειτονιές, δεν είναι τόσο τα πεζοδρόμια, τα πολύ όμορφα κτίρια, ακόμα και οι πολυκατοικίες των 12-14 ορόφων, που βέβαια σχεδόν όλες έχουν θηρορό, έτσι. Αυτό που έχω ζηλέψει είναι πώς καταφέρνουν και τα δέντρα τους που φτάνουν μέχρι τον 6ο-7ο όροφο παραμένουν πάντα τόσο ακμαία και υγιή. Είναι πραγματικά πολύ μεγάλη η προσπάθεια, γιατί θα ήθελα να το δω και στη Ραφίνα και σε οποιοδήποτε έτσι, δήμο της Ελλάδας. Πραγματικά κανείς δεν μπορεί να φτάσει. Αν θέλουν να κάνουμε κάτι τέτοιο, πραγματικά θα σας συστήσω τη Ρεκολέτα, γιατί έχω φίλους εκεί. Γνωστότερο όμως για τη Ρεκολέτα είναι το περίφημο νεκροταφείο, το Σεμεντέριο. Είναι ένα νεκροταφείο, λέμε ότι οι ανισότητες κάτω από τη γη εξισορροπούνται και το λέει πιάνουν 2 μέτρα γης. Δεν το πολύ συναντάς αυτό, ειδικά στα καθολικά νεκροταφεία, δεν το συναντάς με τίποτα στο νεκροταφείο της Ρεκολέτα. Με τίποτα, γιατί εδώ μπορείς να συναντήσεις, αυτή είναι η τάφη που βλέπετε, είναι κανονικά χτίσματα και συναντάς όλους τους αρχιτεκτονικούς διαγωνισμούς από το 1830, όλα τα στυλ, όλοι οι ρυθμοί, μέχρι και σήμερα όπου συνεχίζουν να χτίζουν. Εκεί όμως που πραγματικά θα δεις κόσμο πολύ και είναι τουριστική ατραξιόν του αυτού του φοβερού νεκροταφείου, είναι αυτό που βλέπετε, αυτός ο τάφος ο οποίος έχει πάντα λουλούδια. Είναι το μνημείο της οικογένειας Δουάρτε. Δουάρτε ήταν το πατρικό όνομα της Εβίτα Περών. Να πούμε δύο πράγματα τώρα και για την πολιτική στην Αργεντινή. Να πούμε ότι τα δύο κυρίαρχα κόμματα είναι το κόμμα το χριστιανοδημοκρατικό, οι ραδικάλες όπως λέγονται, κυβερνούν από το 1950 και μετά με εναλλαγές εξουσίας. Υπάρχει και το κόμμα του στρατηγού Περών που ονομάζεται Περονιστές, οι οποίοι είναι το σοσιαλιστικό κόμμα. Η ιδιαιτερότητα του σοσιαλιστικού κόμματος είναι ότι ξεκινά από μια ήπια σοσιαλδημοκρατία στο Άριο του Κέντρου και φτάνει στις πιο ανατρεπτικές αριστερές οργανώσεις. Σε μία από αυτές, εμπνεύστρια των αριστερών οργανώσεων, ήταν η Εβίτα, η οποία ήταν το ίνταλμα της νεολαίας εκείνη την εποχή, έβγαινε στους δρόμους και μιλούσε στα παιδιά που ήταν ξυπόλοιτοι και η περίφημη δασκαμισάδος χωρίς πουκάμισα. Η ατυχία ήταν ότι ενώ ήταν πολύ νεότερα από το σύζυγό της, το 1952 σε ηλικία 33 χρονών πέθανε. Και η λατρεία συνεχίζει, πόσα χρόνια έχουμε, 70 χρόνια από τότε, η λατρεία στο πρόσωπό της συνεχίζεται, γι' αυτό και στη Ρεκολέτα δείτε πάντα λουλούδια. Μάλιστα υπάρχουν γιαγιάδες που λένε «Α, η Εβίτα ήταν λέχος de la Τσακαρίτα», δηλαδή τόσο μακριά από την Τσακαρίτα που είναι το άλλο, το λαϊκό νεκροταφείο της πόλης, όπου έθαψαν τον σύζυγό της, τον Χουάν Περόρ, γιατί εκείνος ως λαϊκός ηγέτης δεν μπορούσε να τα αφήσει στο αριστοκρατικό νεκροταφείο και πήγε στην Τσακαρίτα. Και αυτό συγκινεί ακόμα και σήμερα πολύ κόσμο. Δεν είναι όμως όλες οι γειτονιές όμορφες στο Buenos Aires όπως η Ρεκολέτα και το Ρετήρο. Όπως κατεβαίνουν προς τα νότια, θα δείτε τι άλλο, το ρέμα της πόλης, το περίφημο Ριατσουέλο, το οποίο κουβαλάει όχι μόνο τα όμβρια της περιοχής, την αποστράγγιση από τα νότια προάστια που είναι οι φτωχές γειτονιές, η Λαμπόκα, η Αβεχιανέδα, το Λανούς, από την περιοχή της Λαματάνσα. Παλαιότερα έφερνε τους ρήπους από τα σφαγεία, γενικά από πολλές οχλούσες δραστηριότητες. Όσες προσπάθειες απορρίπανσης και αν έχουν γίνει, είχα προσπαθήσει να συμμετάσχω σε μία, το αποτέλεσμα είναι πάντα κακό, με αποτέλεσμα στο αυτό το ρέμα, όχι μόνο οι γειτονιές είναι εξαιρετικά υποβαθμισμένες, μιλάμε για 2-3 εκατομμύρια κατοίκους ότι ζουν γύρω από αυτό, έτσι, αλλά επιπλέον έχουν μεταφερθεί εκεί όλες οι, πώς να πω, λιμενικές και βιομηχανικές δραστηριότητες. Είναι πραγματικά, είσαι στον χώρο της Μπόκα, αυτό που βλέπετε τα περίφημα για τους τουρίστες, αυτά τα χρωματιστά πλακάκια, στην Μπόκα είναι η folklore γειτονιά, όπου θα συναντήσεις ουσίες του Μαραδόνα, του σφίγγουν το χέρι για να πάρουν κάποια χρήματα, της Εβίτα, της Μαφάλδα, θα δεις ανθρώπους ντυμένους σαν τον περίφημο, σαν το θρύλο του αργεντίνικου τραγουδιού, τον Κάρλος Γκαρδέλ. Απέναντι λοιπόν από τη folklore γειτονιά, όπου είναι και το φοβερό γήπεδο της Μπόκα, το La Bombonera, ένα γήπεδο το οποίο καθορίζει τη γειτονιά αυτή, δηλαδή έχει περίπου, καταλαμβάνει 2.000 στρέμματα και καθορίζει αυτή τη γειτονιά. Θα δείτε λοιπόν φτωχές γειτονιές εκεί γύρω. Είναι οι περιοχές Αβεγιανέδα και Λανούς. Εγώ τις επισκέφθηκα για διάφορους λόγους. Εδώ λοιπόν είμαστε σε μια γειτονιά από αυτές τις περίφημες φαβέλες. Τι βλέπετε στα δεξιά? Στα δεξιά βλέπετε ένα σπίτι, αυτά τα που σηκώνονται όσο ψηλότερα γίνεται, το οποίο έχει φτάσει στην πλάκα ενός αυτοκινητόδρομου που περνάει από πάνω του. Δηλαδή φανταστείτε να μένεις και η οροφή σου να είναι η πλάκα ενός αυτοκινητόδρομου του Buenos Aires, στον οποίο τα αυτοκίνητα κινούνται με 100 χιλιόμετρα την ώρα.
Το πιο φοβερό όμως ποιο είναι, αυτό που με εξέπληξε, όταν είχαμε πάει για παράδειγμα με τη Χάριση, εκείνη το φωτογράφησε, εγώ όμως κοίταξα κάτι άλλο. Από κάτω γράφει Vote a María Eugenia Vidal. Ψηφίστε τη Μαρία Eugenia Vidal, δηλαδή ψηφίστε την δεξιά υποψήφιο των περιφερειακών εκλογών του Buenos Aires. Γι' αυτό λοιπόν λέω ταξική συνείδηση δεν είναι από τη ιστορία de la Plata, καμία σχέση. Να πούμε όμως κάτι για τις ομάδες. Η ομάδα που προσωπικά λάτρεψα πηγαίνοντας είναι η Racing του Αβεγιανέδα. Μπορεί να μην είναι σαν τους δύο θρύλους. Είναι φοβερός ο ρόλος που παίζει το ποδόσφαιρο στην καθημερινότητα της Αργεντινής. Η χώρα μάλλον διχάζεται ανάμεσα στη River Plate και την Boca Juniors, στις δύο μεγάλες ομάδες. Όμως εγώ έχω να διηγηθώ ένα περιστατικό από την Αβεγιανέδα, την ομάδα των φτωχών γειτονιών του Buenos Aires, όπου βλέπετε έναν άνθρωπο αριστερά, ο οποίος σηκώνει πάνω κάτι σαν μπάλα. Αυτό τι είναι? Ήταν ένας πολύ φανατικός οπαδός που είχε μάθει να αγαπά τη Racing από τον παππού του. Ο παππούς του είχε μαράζει να πάρει αυτή η ομάδα το πρωτάθλημα και το πήρε τελικά 4-5 χρόνια αφού είχε πεθάνει. Τι έκανε λοιπόν ο εγγονός? Πήγε στο νεκροταφείο, έσκαψε, βρήκε τον τάφο, τον άνοιξε και πήρε το κρανίο του παππού και το έφερε στο γήπεδο για να πανηγυρίσει με αυτό. Με την έννοια, επειδή να ξέρετε ότι αυτοί οι άνθρωποι πιστεύουν πάρα πολύ στην ημέρα των νεκρών, με την έννοια ότι ο παππούς του θα ήταν οργουγιός, θα ήταν περήφανος. Δεξιά τώρα βλέπετε αυτό που λέω, τη χειραφέτηση του γυναικείου χουλιγανισμού. Το 2019 σαν να λέμε το κύπελλο Ευρώπης εδώ, εκεί για το Copa America, αναμετρήθηκαν οι River Plate με την Boca Juniors. Έγιναν φοβερά επεισόδια, οι οπαδοί της River Plate έσπασαν το πούλμα της Boca Juniors, τραυματίστηκαν στα μάτια κάποιοι παίχτες, το έγινε αυτό μετά από ένα μήνα στην Ισπανία ο αγώνας. Γιατί σας δίνω τη φωτογραφία όμως? Γιατί βλέπετε εδώ μια κυρία περίπου 35 χρονών, η οποία ήθελε να βάλει στο γήπεδο εκρηκτικά, δακρυγόνα, βεγγαλικά πολύ υψηλής ισχύως, τα οποία θα πέταγαν στους παίχτες της Boca Juniors. Για να το κάνει αυτό, επειδή γίνεται σωματικός έλεγχος, τι έκανε? Πήρε το γιο της και έζωσε κυριολεκτικά το γιο της με εκρηκτικά. Όμως κάποιος φωτογράφησε και όχι, δεν είναι κόρη, είναι γιος με μαλλί, είναι γιος σίγουρα. Δεν είναι κόρη. Κάποιος φωτογράφησε λοιπόν το παιδάκι και κατάφεραν με το σύστημα, δεν ξέρω πώς να το πω αυτό το σύστημα, να τη βρουν και βρέθηκε αντιμέτωπη με τη δικαιοσύνη. Τελειώνοντας, πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται στο Buenos Aires, έχοντας μια γεωγραφική άποψη. Βλέπετε λοιπόν εδώ το Rio de la Plata που δεν είναι ποταμός, είναι ποταμόκολπος. Τι σημαίνει ποταμόκολπος? Αυτή είναι η πόλη του Buenos Aires, η αστική της ανάπτυξη, με ένα μήκος 75 χιλιόμετρων, ενώ στα ανατολικά βλέπετε μια άλλη πόλη, η οποία είναι το Μοντεβιδέο, μια πολύ μικρότερη πόλη, αλλά και αυτή έχει 2 εκατομμύρια. Για να περάσει με το καταμαράν από τη μία στην άλλη είναι περίπου 2 ώρες, είναι περίπου 100 χιλιόμετρα αυτή η απόσταση. Απέναντι στο σημείο που είναι του Buenos Aires, ο ποταμόκολπος έχει ένα πλάτος περίπου 40 χιλιόμετρων. Είναι το σημείο το οποίο ο Μαγκελάνος, όταν ξεκίνησε το ταξίδι του το 1524, έψαχνε να βρει για να επαληθεύσει τη θεωρία του Αμέρικου Βεσπούτσι ότι θα μπορέσει να περάσει, ότι είναι μια νέα ήπειρος και θα μπορέσει να περάσει από τον Ατλαντικό ωκεανό στον Ειρηνικό. Έψαχνε λοιπόν να βρει πέρασμα, αφού αυτό είναι μια άλλη ήπειρος. Τελικά το βρήκε ο μέγιστος θαλασσοπόρος, κατάφερε να βρει το πέρασμα στο στενό του Μαγκελάνου, έτσι ονομάζεται σήμερα, το οποίο χωρίζει την Παταγωνία, την Αργεντίνικη Παταγωνία και τη Χιλιανική Παταγωνία με τη γη του Πυρός. Πιο πριν όμως, στο 35 παράλληλο, να καταλάβετε πόσο φαρτής είναι ο Rio de la Plata, θεώρησε ότι βρήκε εκεί το πέρασμα και ότι συνεχίζοντας θα βγει στον Ειρηνικό ωκεανό. Δεν τα κατάφερε όμως, γιατί εκεί ήταν ο Ρίο Παρανά και δεν είναι ωκεανός. Είναι ποταμόκολπος που προσομοιώνει σε ωκεανό, με την έννοια ότι είναι μια μίξη γλυκού και αλμυρού νερού και είναι και εξαιρετική, ας πούμε, τα αλλιεύματα, έτσι, είναι μοναδικής νοσημιάς, δηλαδή μην μιλάμε μόνο για τα κρέατα, υπάρχουν και αυτά στο Buenos Aires. Βλέπετε λοιπόν εδώ κατεβαίνει ο ποταμός Παρανά και βλέπουμε το Buenos Aires, το ποταμόκολπο και το Μοντεβιδέο. Αν έρθουμε πιο κοντά στο κέντρο της πόλης του Buenos Aires, εδώ είναι η πόλη, το κέντρο της πόλης από το Buenos Aires έχει 17 εκατομμύρια περιφέρεια, 13 εκατομμύρια το πολεοδομικό συγκρότημα και 3 εκατομμύρια ο Δήμος. Σαν να λέμε ο Δήμος της Αθήνας που είναι περίπου 700.000 κάτοικοι. Αυτό που βλέπετε είναι το κυρίως μέρος του Δήμου. Βλέπετε κάτω, αυτό που βλέπετε είναι το Ριατσουέλο, αυτό το σκούρο, το ποταμάκι αυτό που περνάει και λέμε ότι ρηπαίνει πάρα πολύ την περιοχή. Βλέπετε το αεροδρόμιο, το παλιό αεροδρόμιο, βλέπετε το κέντρο και τις αριστοκρατικές γειτονιές. Αν κατέβουμε κι άλλο και ζουμάρουμε, θα δείτε το Πουέρτο Μαδέρο. Τι είναι το Πουέρτο? Και θα δείτε και έναν όγκο, δεν σας λέω ακόμα τι είναι, στα δεξιά.
Το Πουέρτο Μαδέρο είναι αυτή η γραμμή καφεπράσινου χρώματος, όπου είναι το παλιό παραδοσιακό λιμάνι, έχει πάρει το όνομά του προφανώς από τη ξυλία, που ήταν πολύ διαδεδομένη ως εμπόριο ακόμα και το 1900. Εκεί λοιπόν έμπαιναν τα καράβια για να φορτώσουν και ξεφορτώσουν μακριά από τις φουρτούνες του ποταμόκολπου.